Να σας δω ρε. Ντου και στο σπίτι μου κάνετε. Ντου στο σπίτι μου θα έρθετε να κάνετε. Αυτή είναι η θύρα 13. Ντου στο σπίτι μου. Για ελάτε, ελάτε. Μου λένε είσαστε στα 100 μέτρα. Πού είσαστε ρε? Ελάτε και σπίτι μου. Μην ανησυχείς, Τέλειο. Η θύρα 13 που όλοι υπερηφανευόσαστε. Πάμε, ελάτε. Ελάτε. Τους πέτυχα στην Κηφισία σε όλους. Ελάτε. Ακουγόσαστε. Και οι φωνές σας και τα μηχανάκια σας όλα ακούγονται. Ελάτε. Πάω, μην ανησυχείς, πάω πίσω. Ελάτε ρε, ελάτε. Τι έγινε, κολώσατε τελευταία στιγμή? Κολώσατε τελευταία στιγμή? Όλα τα αυτοκίνητα κάνουν αναστροφή να γυρίσουν. Λίγο πιο κάτω θα είναι τα μηχανάκια. Για να δούμε. Ο Λέων και τα τρολάκια του. Ο Λεοντόκαρδος. Κολώσανε, φύγανε, τι έγινε? Εδώ πρέπει να κάνουμε συμφωνία. Τώρα. Δύο μερούλες δώσε μου να μάθει και όλη η Ελλάδα από πού παίρνεις τα λεφτά για να τα κάνεις αυτά και πώς τους χρηματίζεις όλους για να είναι εναντίον μου. Όλα Λέων, όλα πλέον. Λέων. Ναι φίλε, αλλά όλοι σιωπάτε. Νάτι, ξεκινήσανε. Όλοι σιωπάτε. Η σιωπή είναι συνενοχή. Έχετε αφήσει αυτά τα τσουτσέκια τα 100 να καπηλεύονται τη θύρα 13. Αυτοί είσαστε οι 13. Να αφήνετε τα τσουτσέκια να σας καπηλεύονται. Πού είναι ο Κανέλος, πού είναι ο Νίκας, πού είναι ο Ντόκεν? Τι έγινε? Βάφουν το σπίτι. Το σπίτι μου βάφεται ρε μουνόπανα! Στο σπίτι μου μέσα έτσι. Εδώ δεν τολμήσατε, κολώσατε να σηκώσετε πάνω για τον Παύλο μες στο Άκα. Σπίτι μου δεν θα έρθετε. Πού είστε ρε κότες! Πού είστε ρε κότες! Να τα έρχονται τα ορφανά. Ακούγονται. Να τα όλα. Να τα. Ένα-ένα. Νάτος και ο Σουβλάτζης. Νάτος. Στο σπίτι μου. Αυτή είναι η θύρα 13.
Στο σπίτι μου ήρθε η θύρα 13, στο σπίτι μου, με πέτρες και λοστάρια. Με πέτρες και λοστάρια η θύρα 13 στο σπίτι μου. Στο σπίτι μου ήρθες ρε! Στο σπίτι μου ήρθες! Εδώ όλοι σας! Όλοι σας! Όλοι σας! Με τα μαχαίρια στο χέρι, να το! Με μαχαίρια στο σπίτι μου ήρθανε! Με μαχαίρια στο σπίτι μου! Η αστυνομία πού είναι? Ορίστε, να το! Στο σπίτι μου μέσα! Αυτά γίνονται σπίτι μου! Ωραία ελληνική αστυνομία! Ωραία ελληνική αστυνομία! Στο σπίτι του Γιαννακόπουλου ήρθανε τα αλβανάκια με πέτρες και με λοστάρια και με στυλό. Όπα, να τα μέσα! Πέτρες μέσα στο σπίτι! Πέτρες μέσα στο σπίτι, λοστάρια, τα πάντα όλα! Ωραία ελληνική αστυνομία, ωραίο κράτος! Νάτος, ο Λέων! Ναι ρε, ο Λέων! Ο Λέων! Να χαίρεστε τη θύρα 13 σας! Να χαίρεστε τη θύρα 13 σας! 10 Ιουνίου σήμερα στο μνημόσυνο του Παύλου και ήρθανε με αεροβόλα! Να τα, μέσα στο σπίτι μου! Μέσα στο σπίτι μου! 10 Ιουνίου, την ημέρα του μνημοσύνου του Παύλου, να τα! Αυτά είναι! Στο σπίτι μου μέσα! Στο σπίτι μου μέσα! Όπα! Όπα! Μπράβο ρε Λέων! Είσαι μεγάλος μάγκας ρε! Μεγάλος μάγκας είσαι! Είσαι μεγάλος μάγκας Λέων! Μάζεψες τα αλβανάκια σου τα 50 και ήρθες έτσι! Είσαι πολύ μάγκας ρε! Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός! Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός! Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός! Αυτά τα άτομα είναι αυτά για τα οποία υπογράφεται όλη η θύρα 13 από κάτω στις ανακοινώσεις που πληρώνει ο πατέρας και ο Αλαφούζος. Και αυτά με αποδείξεις. Ο πατέρας και ο Αλαφούζος τα πληρώνει. Να τα, να τα, στο σπίτι μου μέσα. 10 Ιουνίου, μνημόσυνο Παύλου Γιαννακόπουλου και αυτοί ήρθανε στο σπίτι μου να κάνουν αυτά. Μπράβο και στην αστυνομία και στο κράτος και σε όλους τους Παναθηναϊκούς που σας ανέχονται. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο. Με λοστάρια, πέτρες και μαχαίρια. Στο σπίτι μου, στο σπίτι μου. Στο σπίτι μου μέσα. Στο σπίτι μου μέσα. Στο ΣΕΦ πήγανε να με σκοτώσουνε. Πουθενά η ελληνική αστυνομία. Πουθενά ελληνικό κράτος. Τώρα ήρθανε σπίτι μου. Για να δούμε. Όλα αυτά υπάρχουνε, κάμερες βέβαια. Θα τους μαζέψετε? Αλλά δεν νομίζω ότι θέλετε να τους μαζέψετε. Υπάρχει ελληνική αστυνομία. Παπάρια υπάρχει. Παπάρια υπάρχετε. Ωραίο κράτος έχετε. 2 ώρες ξέρετε ότι ανεβαίνουνε. Από τις 5 ώρα έχει βγει. Και δεν υπάρχετε. Αθλητική βία και τα παπάρια μου κουνιούνται. Με πέτρες, λοστάρια και μαχαίρια σε σπίτι. Αυτή είναι η θύρα 13 που υπερηφανευόσαστε. Να τη χαίρεστε τη θύρα 13. Γαμώ τον Παναθηναϊκό, γαμώ και τη 13 σας όλοι. Μην ξεχάσεις εσύ Αλαφούζε τώρα στο Sky να παίξεις το βίντεο από την Πανόρ μου, Μην το ξεχάσεις. Κοψοραμένο. Φαντάζομαι έχεις τους χακεράδες εκεί πέρα και στα φτιάχνουνε. Σαν δεν τρέπεστε ρε. Σαν δεν τρέπεστε. Παναθηναϊκός είναι ιδέα, δεν είναι τσέπη. Τίποτα ρε, ποιο περιπολικό, υπάρχει Ελλάδα, υπάρχει αστυνομία, μόνο ο κορονοϊός τους ενδιαφέρει. Μόνο ο κορονοϊός τους ενδιαφέρει και να μείνουμε μέσα. Για να δούμε, θα κάνουνε τίποτα αυτή τη φορά, παπάρια θα κάνετε πάλι. Αυτή είναι η θύρα 13. Ο περήφανος κόσμος του Παναθηναϊκού, η θύρα 13.